Συνήθως, τα νύχια των γατιών και των σκυλιών λιμάρονται φυσικά από μόνα τους καθώς τρέχουν και παίζουν έντονα στους εξωτερικούς χώρους λόγω της τριβής με το έδαφος. Παρ' όλα αυτά, πολύ συχνά μακραίνουν παραπάνω από το κανονικό και χρειάζονται κόψιμο. Στις γάτες, κόβονται επίσης για να μην είναι τόσο μυτερά και κοφτερά και οδέρουν σε τρομερό βαθμό έπιπλα, κουρτίνες, άλλα ζώα μες στο σπίτι ή και τους ιδιοκτήτες τους. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κόψουμε μόνοι μας τα νύχια του σκύλου και της γάτας, μέχρι πού είναι ασφαλές να κόψουμε, αλλά και τι μπορούμε να κάνουμε αν κατά λάθος το παρακάνουμε και ξεκινήσει η αιμορραγία. Δεν υπάρχει κάποιος κανόνας για το κάθε πότε πρέπει να κόβει κάποιος τα νύχια του σκύλου ή της γάτας του. Εξαρτάται πάντα από το περιβάλλον, τις συνθήκες διαβίωσης και τις συνήθειες του κάθε ζώου. Όσον αφορά ένα σκύλο, στην περίπτωση που ζει κυρίως σε εσωτερικούς χώρους, αναπόφευκτα κάποια στιγμή τα νύχια του θα χρειαστούν κόψιμο. Αν μακρύνουν ιδιαίτερα και δεν κοπούν, γίνονται πολύ ενοχλητικά για το σκυλί και το εμποδίζουν στο περπάτημα. Μακροχρόνια δυσκολία στο περπάτημα λόγω άκοπων νυχιών μπορεί να του προκαλέσει ακόμα και προβλήματα στη σπονδυλική στήλη. Επίσης, τα μακριά νύχια κινδυνεύουν να σπάσουν ανά πάσα στιγμή, κάτι που εκτός από επίπονο μπορεί να καταλήξει και σε σοβαρή μόλυνση. Στην αγορά μπορεί να βρει κανείς για τέτοιες περιστάσεις ψαλίδια, ειδικούς νυχοκόπτες και ηλεκτρικές λίμνες ή αλλιώς τριβία νυχιών. Όλα κάνουν καλά τη δουλειά τους και η επιλογή του κατάλληλου εργαλείου εξαρτάται καθαρά από το τι ταιριάζει καλύτερα στο ζώο, δηλαδή με τι ενοχλείται λιγότερο ή καθόλου και τι βολεύει περισσότερο τον κάθε ιδιοκτήτη. Υπάρχουν ζώα που δεν μπορούν καθόλου τον ήχο κοψίματος που κάνει ένα ψαλιδάκι ή ένας νυχοκόπτης και προτιμούν τη σταθερή δόνηση του τριβίου και άλλα που είναι άνετα με το ακριβώς αντίθετο. Ο πιο απλός τρόπος να ξεχωρίσουμε πως ήρθε η στιγμή που τα νύχια του σκύλου χρειάζονται κόψιμο είναι να δούμε αν έχουν φτάσει να κουμπάνε στο πάτωμα. Σε μερικά σκυλιά, βέβαια, τα νύχια μεγαλώνοντας δεν παίρνουν τη συνηθισμένη κλίση προς τα κάτω, αλλά πάνε ευθεία. Σαν γενικός κανόνας, ένα νύχι δεν πρέπει να προεξέχει κατά πολύ από την υπόλοιπη πατούσα. Η διαδικασία γίνεται πολύ πιο εύκολα με 2 άτομα. Στην περίπτωση όμως που κάποιος μένει μόνος του, ένας τρόπος που διευκολύνει λίγο την κατάσταση αν το σκυλί δεν κάθεται ακίνητο είναι να το δέσετε με την πίσω πλευρά ενός λουριού, με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας μέσα στη θηλιά και το ένα μπροστινό του πόδι για να μην πνίγεται. Την άλλη πλευρά του λουριού που έχει το σιδεράκι μπορείτε να τη μαγκώσετε σε μία πόρτα, αφήνοντας όσο μήκος χρειάζεται και σας βολεύει. Κάθε νύχι περιέχει μέσα μία ρίζα με αιμοφόρα αγκία και νεύρα. Το επιτρεπτό όριο για να κοπεί ένα νύχι είναι το σημείο λίγο πριν ξεκινήσει το νεύρο. Στα σκυλιά που έχουν ανοιχτόχρωμα νύχια είναι εύκολο να ξεχωρίσει κανείς μέχρι πού μπορεί να κόψει χωρίς να πληγώσει το ζωάκι, επειδή το σημείο που αρχίζει το νεύρο είναι αρκετά διακριτό, γιατί εκεί αλλάζει το χρώμα του νυχιού. Φαίνεται συνήθως είτε πιο ροζ είτε πιο γκρι. Στα σκυλιά που έχουν μαύρα νύχια και δεν ξεχωρίζει καθόλου που τελειώνει το νύχι και που αρχίζει το νεύρο, ένας ασφαλής τρόπος είναι να κόβετε λίγο το κάθε νύχι μέχρι το σημείο που θα αρχίσετε να βλέπετε ένα μαύρο σημαδάκι σαν βούλα στο κέντρο του νυχιού. Εκεί πρέπει να σταματήσετε, γιατί αυτό το κεντρικό σημαδάκι υποδηλώνει ότι ξεκινάει το νεύρο. Ένας ακόμα βοηθητικός τρόπος να υπολογίσετε σε ποιο σημείο θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί είναι να κοιτάξετε το κάτω μέρος του νυχιού. Εκεί συνήθως μπορείτε να εντοπίσετε πού περίπου φτάνει το νεύρο, όμως δυστυχώς δεν είναι πάντα διακριτό σε όλα τα σκυλιά. Με τον καιρό και μετά από πολλά και συστηματικά κοψίματα θα γνωρίσετε τα νύχια του σκύλου σας και θα αρχίσετε να παρατηρείτε μικρές διαφορές μεταξύ των σημείων που μπορείτε ή δεν μπορείτε να κόψετε, που θα κάνουν τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη, όπως για παράδειγμα το πάχος του νυχιού, την υφή, μια παραπάνω κλίση και άλλα. Δεν μπορούμε να τα αναφέρουμε σαν κανόνα στο βίντεο γιατί δεν είναι ίδια για όλα τα σκυλιά. Ένα τελευταίο κόλπο που κάνουν κάποιοι ιδιοκτήτες και είναι βασισμένο πάνω σε αυτό που μόλις ανέφερα είναι το κόψιμο μέσα στην μπανιέρα. Τα νύχια μουλιάζουν μες στο νερό και αρχίζουν να παρουσιάζουν μερικές αισθητές διαφορές στην υφή, στο χρώμα και στη γυαλάδα τους ανάμεσα στα 2 σημεία. Έτσι, τα όρια του νυχιού και του νεύρου γίνονται λίγο πιο ξεκάθαρα στο μάτι. Σε κάθε περίπτωση όμως που τα νύχια είναι μαύρα και όση εμπειρία κι αν έχετε, όταν πλησιάζετε κοντά στο νεύρο θα πρέπει να κόβετε πάρα πολύ μικρά κομματάκια για να μην γίνει καμία ζημιά. Τέλος, δεν ξεχνάτε να κόψετε και το 5ο νύχι του που είναι σαν αντίχειρας παρόλο που δεν ακουμπάει στο πάτωμα. Μετά από κάθε νύχι να επιβραβεύετε με μια μικρή λιχουδιά για να συνδέσουν τη διαδικασία και με κάτι θετικό. Στις γάτες που ζουν κυρίως εκτός σπιτιού δεν είναι καλό να κόβονται τα νύχια γιατί τις προστατεύουν από πιθανούς τσακωμούς ή επιθέσεις άλλων ζώων. Σε εκείνες που ζουν εντός σπιτιού συνήθως λιμάρονται επαρκώς από τα ανοιχοδρόμια και τα υπόλοιπα παιχνίδια που είναι διαθέσιμα μέσα στο σπίτι τους. Κάποιες φορές όμως αυτό δεν είναι αρκετό και τα νύχια φτάνουν να γίνουν ιδιαίτερα μακριά και μυτερά, προκαλώντας τρομερή ενόχληση στο ίδιο το ζώο και αρκετές πληγές ή ζημιές στους αγαπημένους του ή και στο περιβάλλον του. Ένας απλός τρόπος να παρατηρήσει κάποιος αν τα νύχια της γάτας του έχουν μακρύνει παραπάνω
παραπάνω από το κανονικό είναι να κοιτάξει κατά πόσο προεξέχουν οι μύτες τους όταν η κάθε πατουσίτσα είναι χαλαρή. Αν φαίνονται και προεξέχουν, τότε χρειάζονται κόψιμο. Αν η γάτα δεν μπορεί να κάτσει ακίνητη και δεν υπάρχει δεύτερο άτομο στο σπίτι για να βοηθήσει, ένας τρόπος που διευκολύνει την κατάσταση είναι να την τυλίξετε σε μια κουβέρτα ή μια πετσέτα. Όχι υπερβολικά σφιχτά, τόσο όμως που να μπορείτε να έχετε εσείς τον έλεγχο, αφήνοντας έξω από την κουβέρτα κάθε φορά το πόδι που θέλετε. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορείτε να αφήσετε και μια γωνία της κουβέρτας να πέσει χαλαρά πάνω στο πρόσωπό της και να καλύψει και το κεφάλι της. Αν μπορεί άνετα να αναπνεύσει και δεν της προκαλείται μεγαλύτερος πανικός, κάτι τέτοιο μπορεί να σας δώσει λίγο παραπάνω χρόνο. Όλα έχουν σχέση με το χαρακτήρα της κάθε γάτας και με τον τρόπο που εκείνη θα είναι πιο δεκτική και άνετη στη διαδικασία. Επειδή έχουν πολύ λεπτά νύχια, εκτός από τα εργαλεία που αναφέραμε προηγουμένως, πολλοί ιδιοκτήτες επιλέγουν να χρησιμοποιούν τον κοινό ανθρώπινο νυχοκόπτη που έχουν σπίτι τους. Σε αυτή την περίπτωση, είναι καλό να μην τον κρατάτε κανονικά, ίσια, αλλά στο πλάι, παράλληλα με τον νύχι, γιατί με αυτόν τον τρόπο χωράει καλύτερα το κάθε νύχι στον νυχοκόπτη και είναι πιο εύκολο να αποφύγετε το θρηματισμό του την ώρα του κοψίματος. Ξεκινώντας τη διαδικασία, πιέζετε ελαφρά το δάχτυλο της γάτας με τον νύχι που θέλετε να κόψετε, ώστε να το κάνετε να πεταχτεί προς τα έξω. Εξετάζετε προσεκτικά για να δείτε μέχρι πού μπορείτε να κόψετε και κόβετε τη μυτερή και διάφανη άκρη του κάθε νυχιού. Σε ένα καλά φωτισμένο χώρο είναι εύκολο να διακρίνετε το σημείο που τελειώνει το νεύρο και υπάρχει μόνο νύχι. Και πάλι εκεί που αρχίζουν τα αιμοφόρα αγγεία, διαφοροποιείτε το χρώμα του νυχιού και γίνεται λίγο πιο ροζ ή πιο γκρι. Στα πίσω πόδια τα νύχια είναι πιο χοντρά και λιγότερο μυτερά και συνήθως δεν χρειάζονται καθόλου κόψιμο. Αυτά, αν δεν δημιουργούν πρόβλημα στη γάτα, είναι καλό να αποφεύγετε να τα κόβετε γιατί τη βοηθούν στην ισορροπία της. Μπορεί να μην καταφέρετε να κόψετε όλα τα νύχια την ίδια μέρα. Δεν πειράζει, κάποιοι ιδιοκτήτες μπορεί να φτάσουν να κόβουν ακόμα και ένα μόνο νύχι τη μέρα. Μην ξεχνάτε ποτέ όμως να συνδυάζετε το κόψιμο με λιχουδιές, ώστε να γίνεται λιγότερο δυσάρεστη διαδικασία για το ζώο και να μάθει με τον καιρό να είναι δεκτικό. Δυστυχώς, συχνά συμβαίνουν και ατυχήματα. Είναι πιθανό κατά λάθος κάποιος ιδιοκτήτης να κόψει ένα νύχι λίγο παραπάνω από όσο πρέπει. Αν κοπεί έστω και λίγο το νεύρο, το ζωάκι θα πονέσει πολύ και στο σημείο θα ξεκινήσει η αιμορραγία. Επειδή υπάρχουν πολλά αιμοφόρα αγγεία που καταλήγουν στον νύχι, είναι πιθανό η αιμορραγία να είναι λίγο πιο έντονη από αυτό που ίσως θα περίμενε κάποιος. Δεν πρέπει να πανικοβληθείτε. Κυκλοφορούν στην αγορά στυπτικές κόνες ή αιμοστατικά στυπτικά μολύβια που είναι ειδικά σχεδιασμένα για ζώα και τέτοιες περιπτώσεις. Πολλά από αυτά περιέχουν νητρικό άργυρο που λειτουργεί κάνοντας ένα είδος καυτηριασμού στην πληγή, ώστε να σταματήσει η αιμορραγία και να αποφευχθεί μια πιθανή μόλυνση. Είναι πολύ αποτελεσματικά λόγω του νητρικού αργύρου, αλλά ταυτόχρονα τσούζουν αρκετά και για λίγο μπορεί να είναι επώδυνα για το ζωάκι. Στην περίπτωση που δεν έχετε κάτι τέτοιο, υπάρχουν κάποια υποκατάστατα που κατά πάσα πιθανότητα διαθέτει κάθε σπίτι. Πολλοί ιδιοκτήτες προτιμούν τα παρακάτω φυσικά προϊόντα γιατί δεν τσούζουν τόσο πολύ όσο αυτά του εμπορίου. Το πιο γνωστό και συνηθισμένο απ' όλα είναι το corn flour. Χύνετε μια κουταλιά της σούπας σε ένα μπολάκι και προσθέτετε λίγο νερό. Το ανακατεύετε και γίνεται σαν πάστα. Παρομοίως, κάποιοι επιλέγουν να χρησιμοποιούν αλεύρι ή μαγειρική σόδα. Μετά, με ένα βαμβάκι, βάζετε μια ικανοποιητική ποσότητα πάστα στον νύχι και πιέζετε απαλά. Σε άλλη περίπτωση, αν υπάρχει σκληρό σαπούνι στο σπίτι και όχι υγρό, ή ακόμα καλύτερα πράσινο σαπούνι, μπορείτε να το ακουμπήσετε στο πόδι του με μια μικρή πίεση, ώστε να καλύψει την πληγή και να σχηματίσει ένα στρώμα πάνω της. Με όποιο τρόπο από όλους και αν επιλέξετε να αντιδράσετε όμως, θα πρέπει να συνεχίσετε να ασκείτε σταθερά πίεση στο σημείο με το βαμβάκι για περίπου 20 με 30 λεπτά, χωρίς να μετακινείτε το βαμβάκι, για να αποτρέψετε το γλύψιμο του νυχιού και να βοηθήσετε την πληγή να κάνει μια ελαφριά κρούστα που θα σταματήσει την αιμορραγία. Αν μετά το μισάωρο η αιμορραγία συνεχίζει, θα πρέπει να επικοινωνήσετε με τον κτηνίατρό σας για να φροντίσει περαιτέρω το τραύμα. Αισθάνεστε ακόμα διστακτικοί? Μπορείτε την πρώτη φορά να κάνετε τη διαδικασία μπροστά στον κτηνίατρό σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο και φυσικά αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας.